had a bad result for us Monday here at home for a Greek Cup game. Για το κύπελλο Ελλάδος. I think we did it the best way we could do it. Νομίζω κάναμε ό,τι καλύτερο μπορούσαμε, ειδικά στην άμυνα όπως πάντα. Ήταν πολύ σημαντικό μάτς, γιατί παίξαμε με μια ομάδα που είναι κοντά στη βαθμολογία. Όλοι έδωσαν το maximum, έδωσαν τα πάντα και το τελικό σκορ δίνει πολλά χαμόγελα στους προπονητές, στους φίλους της ομάδας ως προς την αντίδραση που είχαμε. You wanted more this victory and you prove it on the court. Το θέλατε περισσότερο και το αποδείξατε, η ερώτηση. Από εκεί ξεκινάνε όλα. Να δείξεις στους αντιπάλους ότι το θέλεις περισσότερο από αυτούς. Με περισσότερες κατοχές. Τα κάναμε όλα καταπληκτικά, ειδικά στην άμυνα. Δεν μπόρεσαν οι αντίπαλοι μας να κάνουν το παιχνίδι τους. Και αυτό μας έδωσε την όθηση.